Συνεχίζουμε στη ρότα πάνω κάτω και ελπίζω να περνάτε καλά μαζί μας και το βιβλίο του μαθηματικού και συγγραφέα του Γιώργου Πουγελέκα που είναι σήμερα μαζί μου θα προτείνω να το διαβάσουμε παρέα, δηλαδή αντάμα. Αν μπορούσαμε ακόμα καλύτερα πίναμε και κάτι μαζί, ένα καφέ, ένα τσάι, ένα τσίπουρο ενδεχομένως. Μιλάμε για μια ιστορική κατάδυση όπως καταρχήν καταλαβαίνω στην Αθήνα της κατοχής, όπου εδώ ήταν οι Ναζί και οι συνεργάτες τους βεβαίως, για να μην ξεχνιόμαστε. Βγήκανε αμέσως μετά και τον εμφύλιο έξω από τα καβούκια τους και τους είδαμε αμέσως μετά τον εμφύλιο ουσιαστικά να παίρνουν και θέσεις και χώρο στην νέα κρατική μηχανή, όταν είχαμε τους νικητές και τους συντημένους. Έτσι δεν είναι τώρα σε και δάσκαλος? Αμέσως μετά τα Δεκεμβριανά. Ενώ είχαν κλειστεί στο Γουδί, αμέσως μετά τα Δεκεμβριανά ξελίχθησαν όλοι. Το βιβλίο πραγματικά, Κώστα, αναφέρεται στην περίοδο της κατοχής, αλλά έχει εντοπίσει ένα θέμα το οποίο δεν έχει αναδειχθεί από λογοτεχνικής τουλάχιστον πλευράς. Δηλαδή, αναφέρεται στο ολοκαύτωμα των Εβραίων της Αθήνας. Της Αθήνας, γιατί σήμερα εμείς γυρίσαμε τη Θεσσαλονίκη. Και είναι λογικό. Και κλείνουμε την Αθήνα. Γιατί ο κύριος όγκος των Εβραίων, των Ελλήνων συμπατριωτών μας που ασπάζονται το εβραϊκό θρήσκευμα, βρίσκονταν εκείνη τη στιγμή στη Θεσσαλονίκη. Εκεί έγινε ο μεγάλο ξεκλήρισμα. Για τη Θεσσαλονίκη λοιπόν και τα Γιάννενα έχουν γραφτεί πράγματα, για την Αθήνα δεν είχε γραφτεί τίποτα. Και θεώρησα ανάγκη να αναφερθώ σε αυτό το γεγονός με αφορμή το σήμερα. Όπου μία ηλικιωμένη κυρία, η Άννα, η οποία ζει μαζί με τα δύο εγγονάκια της, διαπιστώνει ότι ο μικρότερος και ο πιο αγαπημένος μαθητής του Λυκείου έχει επηρεαστεί, γοητευτεί, όπως θέλετε να το πάρετε, από τις δοξασίες, δεν αναφέρομαι στη λέξη ιδεολογία, του νεοναζισμού. Και αναγκάζεται τότε η ίδια να μιλήσει για την ιστορία των Εβραίων της Αθήνας στην κατοχή, που είναι και η δική της ιστορία. Λέω αναγκάζεται γιατί οι οικογενειακές συμβάσεις. Και αυτό λέμε ο εγγονός της Άννας. Ακριβώς. Τροφορεί. Ακριβώς. Και αναγκάζεται να προχωρήσει σε αυτή τη διαδικασία, γιατί της είχαν απαγορεύσει διάφορες οικογενειακές συμβάσεις να αποκαλύψει στα εγγόνια της ότι η ίδια είναι Εβραία. Μέσα λοιπόν από την αφήγησή της θα προσπαθήσει να ξεμπλοκάρει αυτό το παιδί, να το αποσπάσει από την αγκαλιά του ναζισμού, να το ξαναφέρει στην οδό του ανθρωπισμού, της συναδέλφωσης των λαών και της ειρηνικής συνύπαρξής τους. Όταν το χθες έρχεται να συνδεθεί με το σήμερα, για ποιον είναι το μεγάλο σοκ? Για αυτόν που τα λέει ή για αυτόν που τα ακούει? Και για τους δύο. Στο βιβλίο αυτό φαίνεται. Ήταν τεράστια η προσπάθεια που κατέβαλε στο δεύτερο μέρος του βιβλίου, που είναι ολόκληρη η αφήγηση της Άννας, να μπορέσει να μιλήσει για όλα αυτά, να τα ξαναφέρει στο νου της. Ένας αγαπημένος φίλος, Εβραίος στην καταγωγή, ομοειδεάτης, πήρε το δακτυλόγραφο πριν το στείλω στον κέντρο και ενώ ξέρω πόσο μ' αγαπά και πόσο φιλότιμος άνθρωπος είναι, έκανε περίπου μια εβδομάδα, 10 μέρες να το διαβάσει και μου είπε, όταν το ξεκίνησα δεν το άφησα, αλλά ήταν δύσκολο να ξαναρχίσω να διαβάζω για αυτά τα πράγματα. Δεν ήταν εύκολο ούτε να το διαβάσει ενώ ήταν άνθρωπος της ηλικίας μου. Δεν τα είχε βιώσει. Αλλά το σοκ ήταν και για τον ίδιο τον εγγονό, ο οποίος έμαθε ότι και ο ίδιος είναι Εβραίος. Γιατί ήταν εγγονός από κόρη Εβραίας. Άρα, σύμφωνα με την εβραϊκή παράδοση, Εβραίος είναι αυτός που είναι γιος μιας Εβραίας. Ή παιδί μιας Εβραίας. Εδώ μέσα στην ιστορία αυτή βλέπουμε και το άνοιγμα του ΕΑΜ σε όλους τους ανθρώπους που βρισκόντουσαν στην ελληνική γη, στην λογική της προστασίας από τη βάρβαρη ιδεολογία του ναζισμού, του φασισμού δηλαδή στην προηγούμενη περίπτωση. Και εδώ είδαμε το ΕΑΜ με τους Εβραίους, το ΕΑΜ με ανθρώπους από τους Σλαβομακεδόνες, εκτελέσεις αυτών και ούτω καθεξής. Σε όλους τους λαούς, σε όλες τις λαότητες και τις εθνότητες που λέγαμε κάποτε. Ξέρεις Κώστα, το ΕΑΜ της Αθήνας κράτησε μια καταπληκτική στάση, ιδιαίτερα της Αθήνας. Υπάρχει μαρτυρία της Ολυμπίας Παπαδούκα, η οποία λέει σώστε τους Εβραίους, υπάρχει στα αρχεία της ΕΡΤ αυτό. Υπήρχε μια ανακοίνωση του ΕΑΜ που έλεγε σώστε τους Εβραίους και επίσης υπάρχει το κεντρικό πρόσωπο σε αυτή την ιστορία που συνέβαλε αποφασιστικά στο να διασωθεί ένα πολύ μεγάλο μέρος των Εβραίων της Αθήνας και δεν είναι άλλος από το ραβίνο της Αθήνας, τον Ηλία Μπαρτζιλάη, ο οποίος σε αντίθεση με τη συμπεριφορά του Πόρετς, του Θεσσαλονικιού, βρέθηκε μπροστά στο δίλημμα που θυμίζει η αρχαία τραγωδία. Ή να παραδώσω τους καταλόγους των Εβραίων και να σώσω τον εαυτό μου, τη γυναίκα μου και την κόρη μου, ή να μην παραδώσω τους καταλόγους και τότε να εκτελεστώ εγώ και η γυναίκα μου και η κόρη μου. Και τότε σε αυτή την
ας πούμε, αρχαία τραγωδία εμφανίζεται ο Απομηχανίστεος, που είναι το ΕΑΜ και οι Εβραίοι αντιστασιακοί, που του προτείνουν: έλα να σε βγάλουμε στο βουνό, στο αρχηγείο του Ελλάς, δεν θα παραδώσει τους καταλόγους και θα σώσεις τους Εβραίους συμπατριώτες μας. Αυτό έκανε ο Ηλίας Μπαρτζηλάη και του αξίζει τιμή γι' αυτό. Να θυμηθούμε τι έγινε στη Θεσσαλονίκη για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές μας τι έγινε εκεί. Στη Θεσσαλονίκη το αντίθετο ακριβώς έγινε. Το αντίθετο ακριβώς παρέδωσε ο Ραβίνος Κόρετς τους καταλόγους και τους μέσα σε λίγες ώρες, σε λίγα 24 ώρα, συνέλαβαν όλους τους Εβραίους της Θεσσαλονίκης και τους έστειλαν στο Μπιργκενά. Θέλω να πω το εξής. Δεν ήταν ψύχρεμη η στάση, δεν ήξερε και το τι έκανε. Ήταν και ένας άνθρωπος ψυχρός και αποστασιοποιημένος γερμανικής κουλτούρας ο Κόρετς. Δεν είναι εύκολο σήμερα να το αποδώσουμε την κατηγορία του προδότη νέτα σκέτα. Ο Ραβίνος της Αθήνας. Του φοβισμένου όμως μπορούμε. Του φοβισμένου, του τρακαρισμένου, του ανθρώπου που βρέθηκε σε πανικό και δεν πήρε σωστή απόφαση. Ο Ραβίνος της Αθήνας είχε το εξής πλεονέκτημα. Ακολούθησε. Μια τελευταία ερώτηση. Γιατί ήξερε τι έγινε. Κυρίες και κύριοι, είναι η δεύτερη έκδοση. Αξίζει τον κόπο και δεν είναι τυχαία που προτείνουμε αυτό το βιβλίο. Θέλω να σα ένα τελευταίο. Στα 30 δεύτερα που έχω πια. Το ρόλο του Αρχιεπισκόπου Δαμασκηνού θα ήθελα να μάθω. Στα αρχαία της συναγωγής. Στο συγκεκριμένο ζήτημα, ο Δαμασκηνός έπαιξε εξαιρετικά θετικό ρόλο, ο οποίος, παρακαλώ να σημειώσουμε και ένα άλλο επίθετο. Σε συνεργασία με τον Άγγελο Εύερ και βέβαια με το ΕΑΜ της ελληνικής αστυνομίας, της αστυνομίας πόλεων, τότε συνέβαλαν στο να εκδοθούν πλαστές ταυτότητες των Εβραίων της Αθήνας και με αυτόν τον τρόπο να σωθεί πολλοί κόσμος. Μία συνάδελφος που δεν ζει πια, η Μαρία Ερεζάν, είχε εφοδιαστεί με τέτοια πλαστή ταυτότητα. Κυρίες και κύριοι, σε όλα τα πράγματα υπάρχει πάντα μια άλλη διάσταση. Καλή πρόθεση να έχεις και ανοιχτό μάτι. Και μετά θα κρίνεις. Να είστε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο, θα το πούμε πάλι την Δευτέρα.